Στον κόσμο της σύγχρονης ενέργειας, η αποθήκευση παίζει καθοριστικό ρόλο. Τα συστήματα αποθήκευσης ενέργειας με μπαταρίες, γνωστά ως BSS, προσφέρουν αξιόπιστες λύσεις για τη διαχείριση και αξιοποίηση της ενέργειας. Η VTAC παρουσιάζει το σύστημα VTAC Pro BSS, ένα βιομηχανικό σύστημα αποθήκευσης ενέργειας με ισχύ 250 kW και χωρητικότητα 1 ΜΒ. Το σύστημα αυτό είναι σχεδιασμένο για να ανταποκρίνεται στις αυξανόμενες ενεργειακές ανάγκες των επιχειρήσεων, προσφέροντας ευελιξία και αξιοπιστία. Από την άλλη πλευρά, η VTAC Pro προσφέρει BSS μονάδες αποθήκευσης ενέργειας που κυμαίνονται από 100 kWh έως 2 ΜΒ, ενσωματωμένες σε κοντέινερ 20 ή 40 ποδιών. Αυτές οι μονάδες διαθέτουν μετατροπής DCAC, σύστημα ψήξης και πυρόσβεσης, εξασφαλίζοντας σταθερή απόδοση και ασφάλεια. Τα συστήματα BSS επιτρέπουν την αποθήκευση πλεονάζουσας ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές, όπως ηλιακά και αιωλικά πάρκα, και την αξιοποίησή της όταν η ζήτηση είναι υψηλή. Αυτό οδηγεί σε μείωση του κόστους ενέργειας και αυξάνει την ενεργειακή ανεξαρτησία των επιχειρήσεων. Επιπλέον, τα BSS συμβάλλουν στη σταθερότητα του δικτύου, παρέχοντας ενέργεια σε περιόδους αιχμής και υποστηρίζοντας την ενσωμάτωση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Επιλέγοντας ένα σύστημα BSS, οι επιχειρήσεις επενδύουν σε μια βιώσιμη και αποδοτική ενεργειακή λύση προσαρμοσμένη στις ανάγκες τους. Θα βρείτε τα συστήματα BSS στην εταιρεία leditnow.gr, τηλεφωνικά στο 210 300 6631 για περισσότερες πληροφορίες.